και οδηγήθηκε η χώρα εδώ που οδηγήθηκε. Ναι, αγαπητέ κύριε, χαίρομαι πολύ που για αυτή την ερώτησή σας. Εδώ σε αυτό το βιβλίο για το Πασόκ στο κακά σώρο, εκπλησμός ενός ιστορικού εγχειρήματος που, προσέξτε, δεν μιλώ μόνο για το Πασόκ, μιλώ για άλλα τα κόμματα. Λοιπόν, έχει ένα κείμενο που λέει ποιοι πολιτικοί κλέβουν. Ή τώρα εσείς αυτό το κείμενο κάντε το και ποιοι πολιτικοί είναι εξαρτημένοι από τους ξένους. Και μέσα από την ανάλυση εδώ και στο κείμενο αλλά και στο γενικότερο σώμα του βιβλίου, εμένα και την όλη αυτή την εμπειρία, αλλά αφήστε την εμπειρία, δέστε και την επιστήμη, την επιστημονική θέλω να πω ερμηνεία. Κοιτάξτε, η ανεπαρκής πολιτική. Θέλετε να το πούμε κι αλλιώς. Η ανεπαρκής, προσέξτε, όχι. Η ανεπάρκεια τους οδηγεί σε εξάρτηση από τους ξένους ή στην κλεπτοκρατία. Προσέξτε. Και αυτό είναι εγώ είμαι ένα ζώο πολιτικό. Όλοι είμαστε σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, αυτό πρέπει να είμαστε. Ζώα πολιτικά. Αλλιώς άμα φύγει το πολιτικό, μένει το άλλο. Λοιπόν, και εδώ όλο αυτό το ζήτημα, γι' αυτό σας έλεγα πριν, ξεκίνησε και το αναλύω εδώ, αλλά είναι ένα κείμενο από το 1988 που αφορά το Πασόκ. Ξεκίνησε με την υπόθεση Κοσκοτά. Έτσι ερμηνεύεται ο εκφυλισμός του Πασόκ. Όσοι δεν μπορούσαν να σταθούν στην εσωτερική διαλεκτική και αντιπαράθεση στο εσωτερικό πεδίο του κόμματος, στο φυσικό πεδίο δηλαδή που κρίνονται οι επάρκειες, οι ικανότητες, έτσι δεν είναι, οι ρόλοι κτλ. Όσοι δεν μπορούσαν να σταθούν σε αυτό το πεδίο και ήθελαν όπως να κάνουν καριέρες κτλ. Τι κάνανε? Πηγαίναν σε εξωθεσμικούς παράγοντες ή σε εξωελλαδικούς παράγοντες. Αυτό που λέτε για τους. Και εκεί συναντιόνταν τα ξένα κέντρα με τους εδώ. Και έχουμε και λαμπρά παραδείγματα. Αυτό όμως είναι ένα πολύ ενδιαφέρον ζήτημα που αφορά την πολιτική επιστήμη, την κοινωνιολογία. Δυστυχώς δεν συζητιόνται αυτά τα πράγματα στην Ελλάδα. Αλλά εγώ χάρηκα πολύ προχθές, ήμουν στην Καλαμάτα και ήρθε ένας νέος άνθρωπος που έδωσε ένα κείμενο, ένα βιβλίο μεγάλο που είναι οι επιστολές του Κολοκοτρώνη προς άλλους και οι επιστολές προς τον Κολοκοτρώνη. Και με μεγάλη χαρά είδα αυτό που σας είπα πριν, το είδα σε μια επιστολή εκεί του Κολοκοτρώνη που αναφέρονταν ακριβώς αυτό. Οι ανεπαρκείς γίνονται αυτό.